Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα σκέφτηκα να κάνουμε ένα άνοιγμα για να δούμε αν αξίζει να περιμένεις ή να προχωρήσεις τη ζωή σου. Για να δούμε λοιπόν, στο live που κάνω, πολλά κορίτσια μου κάνετε την ερώτηση αυτή, όπως και αγόρια βέβαια, αν δηλαδή αξίζει να περιμένεις ή να συνεχίσεις τη ζωή σου όσο δύσκολο και αν σου είναι. Για πάμε λοιπόν να απαντήσουμε στο ερώτημα αυτό. Το άνοιγμα είναι γενικό. Πάμε αρχικά να δούμε με το άτομο που σε απασχολεί πώς ήταν πριν και τι εξελίξεις να περιμένεις ή αν υπάρχουν κιόλας εξελίξεις, γιατί μπορεί και να μην υπάρχουν, έτσι. Για να δούμε. Τώρα εδώ μου μιλάει για ένα ζευγάρι. Η κοπέλα ήταν γενικά απογοητευμένη όταν γνωριστήκανε, αλλά μπορώ να πω ότι ήταν και κάπως «οκ, μου αρέσει, θα δώσω ευκαιρίες για να δω αν αξίζει αυτό το άτομο για εμένα». Άτομο που θα μπορεί να φοράει στολή στο επάγγελμά του, άτομο λίγο δύσκολο, άτομο με καλό επάγγελμα θα μπορούσα να πω εγώ. Άτομο ζευγάρι που ήταν σε σχέση όμως, έτσι. Παραπάνω από εξάμηνο. Μου λέει εδώ. Γενικά είχαν το ζευγάρι, το συγκεκριμένο που έχω πιάσει εδώ, είχαν αρκετά εμπόδια και λόγω αυτών χωρίσανε. Χωρίσανε και η κοπέλα έχει ακόμα αισθήματα για το άτομο, ακόμα θα έδινε ευκαιρία γιατί θέλει εξέλιξη με αυτόν. Γενικά εδώ μου λέει ότι δεν έχει ξεχαστεί η υπόθεση και από τις δύο πλευρές. Ήταν κάτι αμοιβαίο. Κοίταξε τώρα να δεις. Εμένα εδώ μου δείχνει επανασύνδεση. Μετά εδώ από το χωρισμό. Και ότι αυτός γυρνάει για αυτό που είσαι εσύ και αυτό που είσαι εσύ είναι ότι είσαι πολύ καλός άνθρωπος. Είτε είσαι αόρη είτε είσαι γυναίκα. Όμως εσύ δεν το παίρνεις πώς να το πω, εσύ αυτό το άτομο το φοβάσαι συναισθηματικά και είσαι και πολύ επιφυλακτική. Θα μπορούσε, προφανώς μιλάμε για έναν χωρισμό που σου στοίχησε, μία σχέση που σε σημάδεψε, γι' αυτό και τον φοβάσαι συναισθηματικά. Δηλαδή, εγώ μπορώ να σε αγαπήσω, αλλά ξέρω τι θα κάνεις πάλι, εσένα δεν σε εμπιστεύομαι, ας πούμε. Εδώ με την επανασύνδεση βγαίνει πάλι πάθος στο μεταξύ σας. Δεν έχει ξεχαστεί και το πόσο κοντά είχατε έρθει, πάρα πολύ καλή σεξουαλική χημεία. Εδώ στην επανασύνδεση που επανέρχεται το άτομο βλέπω ίσως να εστιάσει περισσότερο σε λιγότερο επαφή, περισσότερο επικοινωνία, πράγμα που εσένα δεν θα σου αρέσει. Εσύ θέλεις καθαρή απάντηση από αυτό το άτομο, να περιμένεις, να του δώσεις ευκαιρία ή να κοιτάξεις τη ζωή σου. Εδώ για την επανασύνδεση μου λέει ότι το άτομο θα βγάλει καλά στοιχεία, σαν άντρας ή σαν γυναίκα, σαν σύντροφος τέλος πάντων. Γιατί και το άτομο αυτό κάνει σκέψεις για σένα. Όμως είναι λίγο κλειστό. Κρατιέται, είναι εγκρατή στο άτομο και αυτό θα φέρει την κατάσταση αβέβαιη. Θα χαρείς βέβαια με αυτή πάλι την επανασύνδεση. Δεν τον πετυχαίνει σε πολύ καλή στιγμή ή δεν την πετυχαίνει σε πολύ καλή στιγμή, δεν του πάνε καλά η κατάσταση στη ζωή του.
δεν του πάει καλά γιατί πιέζεται εξαιτίας τρίτου προσώπου. Θα μπορούσε να είναι η γυναίκα που είχε διακόψει και τώρα επανέρχεται στη ζωή του. Θα μπορούσε να είναι και η γυναίκα που έχει στο μυαλό του ακόμα ή και άτομο που δεν σας θέλει μαζί. Ενώ βέβαια το άτομο ξέρει πολύ καλά την αξία σου και γουστάρει και πολύ και το πακέτο σου. Και συναντήσεις βλέπω εδώ να έχετε. Και καυγαδάκια όμως. Καυγαδάκια γύρω. Ναι, κοίταξε να δεις, δεν μπορώ να πω ότι οι κάρτες είναι άσχημες. Εδώ βγαίνουν τα καυγαδάκια και δίπλα βγαίνει η κάρτα ότι είναι πράγματα που πρέπει να υποθούν. Ίσως έχει περάσει και αρκετός καιρός, έχετε κρατήσει και οι δύο αποθυμένα και πρέπει να βγουν. Εδώ η κάρτα τελειώνει, το άνοιγμα εδώ τελειώνει με σπίτι, σταθερότητα, εσύ και αυτός. Ή αυτή τέλος πάντων, ανάλογα με το ποια ενέργεια έχω πιάσει. Εγώ βλέπω ότι είστε δύο άτομα που ο καθένας έχει τη ρουτίνα του, έχει τα στάνταρ του, δεν κάνει πίσω εύκολα, ούτε εσύ ούτε το άλλο το πρόσωπο. Και εδώ εμένα μου βγαίνει ότι συνεχίζετε μαζί, χωρίς όμως παντρεύομαι αύριο. Είμαστε μαζί, θα δώσουμε μια ευκαιρία και το πράγμα σταθεροποιείται σιγά σιγά. Για πάμε να δούμε με την Ταρό. Αξίζει. Πώς θα αισθανθείς εσύ με αυτή την επανασύνδεση? Ή το τυχερό σου είναι άλλο πρόσωπο στην τελική? Αυτό θα δούμε. Θα δούμε αν η Ταρό κλείνει για το 25 για εσένα με το άτομο αυτό ή με καινούργια γνωριμία. Για να δούμε. Εντάξει, εδώ κάνεις τα δικά σου. Ίσως έχεις και γενέθλια ή γιορτάζεις κάποιο event. Εγώ εδώ βλέπω ότι κάποιος θα σε καλέσει σε ένα κορίτσι εδώ πέρα κάπου. Απανωτά είναι τα μηνύματα. Λοιπόν, για εσένα εδώ πέρα βλέπω ότι γιορτάζεις κάτι. Δεν ξέρω, έχεις πάρει πτυχίο, κάτι στη δουλειά, έχεις τελειώσει κάποια σεμινάρια και παίρνεις προαγωγή ή έχεις γενέθλια. Μετά από εδώ, από το event που έχεις, ξεκινάει το άτομο αυτό και σε πολιορκεί εδώ. Σε μια φάση της ζωής σου που λες, αφήστε με ρε παιδιά, δεν θέλω να πονέσω. Για να δω λιγάκι παρακάτω. Πιο πολύ τώρα εσύ κάνεις focus στα επαγγελματικά σου και στην ψυχολογία σου, στον εαυτό σου. Παραδόξως, καρκίνος, έχει περάσει εδώ πέρα το χρονικό διάστημα. Παρθένος, Οκτώβρη-Σεπτέμβρη, να περιμένεις πολύ θετική εξέλιξη στα επαγγελματικά. Τέλος πάντων, εδώ το άτομο ξεκινάει και επικοινωνεί μαζί μας, βλέπω. Βλέπω κάτι μαλωματάκια, κάτι ξεκαθαρίσματα λογαριασμών. Θα μπορούσα να πω ότι μιλάω για άτομο συνομιλικό σου ή και μικρότερό σου. Στο ζώδιο το ξώτης βγαίνει αρκετά. Αν δεν είναι μικρότερο το άτομο, τουλάχιστον φέρεται σαν παιδί. Και γιατί το κάνει αυτό και να νιώθει, δεν μπορεί να εκφραστεί. Δεν ξέρει πώς να το πει. Οπότε φαίνεται ανώριμο στα μάτια σου. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε σε σύντομο χρονικό διάστημα της πολιορκής από εκείνονα με επικοινωνίες, γίνονται ξεκαθαρίσματα και μπαίνουμε σε επανασύνδεση με το άτομο. Είναι κάτι που το θέλεις εσύ, παραδέξου το, τουλάχιστον υποσυνείδητα. Σχέση η οποία βασίζεται πολύ καλό κρεβάτι, βλέπω εδώ, θα μπορούσε να είναι και μια σχέση αιμονής ή ένα παιχνίδι, θα κάνουμε αυτό που θέλω εγώ έχω το πάνω χέρι.
Εδώ όμως βλέπω ότι η κατάσταση δεν θα πάει όπως τη θέλεις εσύ, αργές οι εξελίξεις, δεν είναι βρε παιδί μου, ξέρεις κάτι, δοκιμάσαμε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, σκέφτηκα και αποφάσισα ότι θέλω να το συνεχίσουμε, πάλι φουλ θα το αφήσει. Και εδώ διακόπτεται η επανασύνδεση. Λοιπόν, και μετά εδώ ξεκινάς εσύ στα καπάκια, ενώ μου φοράς μπλερέζα από τη στεναχώρια σου, στα καπάκια κάνεις καινούργια γνωριμία με άντρα μεγαλύτερο, θα μπορούσε να είναι και παντρεμένος, χωρισμένος, εσύ όμως δεν θες καθόλου. Βέβαια, το άτομο αυτό δεν είναι τυχαίο που έρχεται, να ξέρεις. Όμως εσύ δεν θες καθόλου, έχεις εγκλωβιστεί και θα σε στεναχωρήσει πολύ αυτή η επανασύνδεση, ότι πάλι δηλαδή χάνεις χρόνο. Παίρνεις τα πάνω σου σιγά σιγά. Εδώ με το μεγαλύτερο το άτομο που σου λέω γίνονται προσπάθειες. Βέβαια βλέπω ότι αυτός στην αρχή ή αυτή το μεγαλύτερο πρόσωπο στην αρχή δεν θέλει μόνο να περάσει καλά. Και εσύ είσαι και σε μία φάση που δεν εμπιστεύεσαι καθόλου τον εαυτό σου και δεν τη γυναικεία σου φύση καθόλου όμως. Έχεις πάρα πολλά ερωτηματικά γιατί έχεις πάθει και έχεις μάθει. Χαλαρά τη βλέπω να την παίρνεις την κατάσταση, σιγά σιγά δηλαδή επουλώνεις τις πληγές σου και γνωρίζεις και το άτομο παράλληλα. Όμως βγαίνουν πάρα πολύ καλές κάρτες, καταπληκτικές κάρτες βγαίνουν, θα ταιριάξετε πάρα πολύ. Και όχι μόνο στο ερωτικό κομμάτι, αλλά και σαν άνθρωποι. Βέβαια, να πω και εδώ πέρα το θετικό, είναι ότι δεν θα είσαι και πολύ κολλημένη. Οπότε μπορείς να δεις αν σου κάνει ή δεν σου κάνει. Μπορείς και αντιστέκεσαι, λες αυτό που θέλεις. Αυτό έχει μία διαφορά. Εγώ βλέπω, παιδιά, καινούργια γνωριμία για εσάς. Θα το πάτε σιγά σιγά, έχει πάρα πολύ καλές προοπτικές. Για την επανασύνδεση συνειδητοποιώ ότι είναι κύκλος που πρέπει να κλείσει. Εγώ, για παράδειγμα, ειλικρινά θα το άφηνα. Δεν θα ήθελα καλοκαιριάτικα ή μέσα στα Χριστούγεννα πάλι να θρηνώ και να κλαίω. Η δική μου συμβουλή είναι αφήστε το να πάει, μείνετε μόνο στα τηλέφωνα στην τελική, να βρίσετε ή να πείτε αυτά που θέλετε, να πάρετε απαντήσεις που θέλετε και αφήστε το καλύτερα. Και ξεκουραστείτε. Πάντως, για την ερώτηση αν αξίζει να περιμένω ή να προχωρήσω, προχώρα. Αυτό ήταν το άνοιγμα, ελπίζω να σου άρεσε, να είστε καλά.